Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συντρόφισσες, να σας καλωσορίσω στην εκδήλωση που διοργανώνει η οργάνωση του Αριστερού Ρεύματος, βορείου τομέα, για τον πόλεμο στην Ουκρανία, ο οποίος συμβαίνει τα τελευταία χρόνια. Το Αριστερό Ρεύμα είναι μια οργάνωση η οποία είναι μία από τις τρεις συνιστώσεις της λαϊκής ενότητας. Έχει μια ιστορική πορεία στην αριστερά. Ήταν μια πολύ μεγάλη συνιστόσα του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία αποχώρησε με την υπογραφή μνημονίου και έχει συνεχίσει τον αγώνα της ανελιπώς στις γραμμές της αριστεράς μέσα από την λαϊκή ενότητα. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τον πόλεμο στην Ουκρανία, ένα πολύ σημαντικό και κύριο μείζον θέμα, το οποίο τα κανάλια και γενικότερα τα μέσα ενημέρωσης στη χώρα μας το έχουν βάλει στη σίγαση. Δεν μιλάνε καθόλου γι' αυτό. Παρ' όλα αυτά, είναι ένα ζήτημα για το οποίο ο υπόλοιπος κόσμος μιλάει, ένα ζήτημα το οποίο συνεχίζει και καίει και οι συνέπειες του τις νιώθει όλος ο κόσμος στο μεδούλι του. Για να μας μιλήσει, έχουμε κοντά μας τον κύριο Κώστα Ήσυχο, τον σύντροφο Κώστα Ήσυχο, ο οποίος είναι μέλος της πολιτικής γραμματείας της Λαϊκής Ενότητας και θα έλεγα πλέον ειδικός σε αυτό το θέμα. Ευχαριστώ πολύ, Ηλία. Σας ευχαριστώ που αψηφίσατε τον καύσωνα, τη ζέστη, την κλιματική επίθεση που δεχόμαστε, που δεν είναι τυχαία ούτε αθώα, και βεβαίως, χωρίς να το έχουμε προγραμματίσει, η σημερινή μας εκδήλωση την χάνει να έχει ένα θέμα το οποίο συζητάται αυτές τις μέρες και ώρες πέραν του Ατλαντικού, στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ, όπου και ο δικός μας Πρωθυπουργός, αλλά και πάρα πολλοί ηγέτες των χωρών μελών του ΝΑΤΟ βρίσκονται στη Ουάσιγκτον προκειμένου να συζητήσουν τα του ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ έχει περάσει από δύο ιστορικές φάσεις. Η πρώτη ιστορική του φάση είναι εκείνη που το είδε να ιδρύεται και να μεγαλώνει ως ένα συνασπισμός αμυντικής, όπως αυτό ονομάστηκε στην περίοδο του ψυχρού πολέμου, που κυρίως είχε αντισοβιετικό προσανατολισμό. Ήτανε τότε που ο κόσμος ήταν διαιρεμένος μεταξύ της Σοβιετικής Ένωσης, της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας, άλλων σοσιαλιστικών χωρών και βεβαίως η Ουάσιγκτον που την περίοδο εκείνη θεώρησε στις αρχές του 50, του 52, συγκεκριμένα 48-52 πήρε πιο ισχυρή μορφή, αριθμητική και ουσιαστική και ποιοτική, αλλά σήμερα το ΝΑΤΟ έπαψε να έχει αυτή την ιστορική σχέση που είχε τότε. Σήμερα το ΝΑΤΟ είναι παγκοσμιοποιημένο και δεν είναι βεβαίως σε καμία περίπτωση ένας αμυντικός οργανισμός. Μπορεί να του χρεώσει κανείς πάρα πολλούς πολέμους. Η πορτοκαλί επανάσταση της Ουκρανίας, γιατί έτσι αυτό ονομάζεται στη Δύση και στα περιοδικά και στους αναλυτές της Δύσης, που ξεκίνησε το 2014, συνδέεται, θεωρείται ένας από τους πιο ισχυρούς και καταστροφικούς πολέμους της Ευρώπης. Και ίσως ο πρώτος πόλεμος Ευρώπης μετά τον ψυχρό πόλεμο. Δεν είναι έτσι. Προηγήθηκε η καταστροφή της Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας. Αυτός ήταν ο πρώτος σημαντικός πόλεμος στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο που επέφερε και την καταστροφή της κρατικής οντότητας που λεγόταν Ιουγκοσλαβία και προέκυψαν 5 χώρες από αυτή την διάσπαση. Πρωτοστάτησε το ΝΑΤΟ αλλά και η Γερμανία τότε. 93 μέρες βομβαρδισμών στην Ιουγκοσλαβία με την καταστροφή πλήρως της υποδομής της ενεργειακής, της πολεμικής, της μεταφορικής κτλ. Δεν χρειάζεται να πούμε παραπάνω. Αυτό που όμως έχει σημασία είναι ότι με την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, αρχές του 90, του 92 σε αυτή τη διετία, είχαμε και την τότε δέσμευση των Ηνωμένων Πολιτειών ότι τελείωνε ο κόσμος που ξέραμε. Τελείωναν οι στρατιωτικές αντιπαραθέσεις. Σε λιγότερο από 4 με 5 χρόνια άρχισε η μία χώρα μετά την άλλη, πρώην σοσιαλιστικές χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, η μία μετά την άλλη να γίνεται μέλος του ΝΑΤΟ. Και το ΝΑΤΟ άρχισε να επεκτείνεται πλέον στα σύνορα της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Παρόλο που υπήρχαν διαβεβαιώσεις και από τον κύριο Κλίντον και νωρίτερα και στην εποχή του Γκορμπατσόφ με τον κύριο Ρίκαν, όπου είχαν δεσμευτεί οι Δυτικοί ότι το τέλος του ψυχρού πολέμου και το τέλος της στρατιωτικής
των στρατιωτικών εξοπλισμών τελείωνε. Σήμερα βιώνουμε μια εντελώς διαφορετική πραγματικότητα. Εντελώς διαφορετική και θα έλεγα και υποκριτική, παράλογη σε πολλές πλευρές. Έχουμε την αυτοκτονία της γερμανικής οικονομίας. Πώς αυτοκτονεί η πρώτη οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Θεωρώντας ότι η ανατείναξη του Nord Stream ήταν ένα κλιματικό φαινόμενο προφανώς. Δεν αναγνωρίζει η Δυτική Γερμανία και κανένας δεν θέλει να το πει ανοιχτά ότι η ανατείναξη του Nord Stream ουσιαστικά απέβλεπε στην πάυση της ενεργειακής συνεργασίας της Ρωσικής Ομοσπονδίας με την γερμανική οικονομία, που είχε βεβαίως γίνει και η ισχυρότερη οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με ενδοϊμπεριαλιστικές, έστω και με εισαγωγικά ή χωρίς, εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πολιτικές οικονομικής επέκτασης της Γερμανίας στο βορρά, στη Δυτική Ευρώπη, αλλά κυρίως στον Ευρωπαϊκό Νότο, όπου η Ελλάδα με την υπογραφή του πρώτου, δεύτερου και τρίτου μνημονίου ήταν και το ισχυρότερο θύμα του γερμανικού οικονομικού επεκτατισμού, δημιουργώντας μια χώρα η οποία ουσιαστικά μετατράπηκε σε μια νεοαπικία λαιλασίας οικονομικής και χρέους. Αυτά τα λέμε, είναι γνωστά σε όλους σας και σε όλες σας αυτά, αλλά έχει σημασία το ότι αυτή η εκδήλωση απόψε γίνεται την ίδια στιγμή που στη Ουάσιγκτον τι αποφασίζεται, και είναι πραγματικά για ιστορικό γεγονός. Τι μας έλεγε ο κύριος Μπάιντεν κατά την περίοδο των πρώτων μηνών της σύγκρουσης ΝΑΤΟ-Ρωσίας στην Ουκρανία? Δεν θα το ονομάσω πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας. Πρόκειται για έναν πόλεμο του ΝΑΤΟ υπό την Ουάσιγκτον με τη Ρωσική Ομοσπονδία, που προέβλεπε και επέβλεπε στην περικύκλωση τη στρατιωτική της Ρωσίας, την ασφυξία της Ρωσίας, τη στρατιωτική, τη γεωπολιτική, την οικονομική και την ενεργειακή της ασφυξία. Και τη διάλυση βεβαίως, γιατί μην ξεχνάμε, είναι πολύ σωστό αυτό που αναφέρθηκε τώρα, ότι το πείραμα της Ιουγκοσλαβίας είναι ένα πείραμα το οποίο θέλουν να το επαναλάβουν οι Βορειοαμερικάνοι και στην Ρωσία, ξέροντας ότι η Ρωσία είναι μια πολυεθνική χώρα, πολυθρησκευτική χώρα, με δεκάδες μειονότητες γλωσσικές, εθνοτικές, θρησκευτικές. Άρα το παράδειγμα μιας πορτοκαλής επανάστασης που αποπειράθηκε να γίνει και στην Τσετσενία τότε, πριν λίγα χρόνια, ακόμα είναι ζωντανό στα σκοτεινά δωμάτια των σχεδιασμών του αμερικάνικου ιμπεριαλισμού. Σήμερα στη Ουάσιγκτον συζητιέται ανοιχτά πλέον ότι δημιουργείται στα πλαίσια του ΝΑΤΟ με αρχιστράτηγο 3 αστέρων, με έδρα τη Γερμανία, η λεγόμενη αποστολή στήριξης της Ουκρανίας. Αυτό θα αποφασιστεί τώρα και βεβαίως δυστυχώς η χώρα μας θα είναι και από τους ένθερμους υποστηρικτές με την παρουσία του κυρίου Μητσοτάκη αυτής της πρότασης. Άρα ανατρέπεται το μυθολογικό κατασκεύασμα ότι πρόκειται για έναν πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας. Άρα εμείς το μόνο που κάνουμε είναι να στηρίξουμε την Ουκρανία προκειμένου να μην γίνει δορυφόρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας και να την καταπιούν οι Ρώσοι. Αυτό είναι περίπου η επίσημη επικοινωνιακή πολιτική του κυρίου Στόλτεμπεργκ, της Ουάσιγκτον και των Βρυξελών. Η ομάδα αυτή θα αντικατασταθεί άμεσα από την υπάρχουσα ομάδα του κυρίου Στόλτεμπεργκ, ο οποίος φεύγει τώρα από Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, τελειώνει η θητεία του και αναλαμβάνει ο πρώην Πρωθυπουργός της Ολλανδίας, ο οποίος θα δούμε πώς θα τα πάει, γιατί ο κύριος Στόλτεμπεργκ είναι σχεδόν αντικατάστατος. Είναι αυτό που λένε οι Αμερικανοί ο πλέον πετυχημένος γραμματέας του ΝΑΤΟ μέχρι τώρα, γιατί έχει επιβλέψει με επιτυχία πολεμικές περιπέτειες του ΝΑΤΟ στη Βόρεια Αφρική, στη Λιβύη, στη Συρία, στο Αφγανιστάν και σε δεκάδες άλλες χώρες που δεν είναι μόνο στην Ευρασία και στη Βόρεια Αφρική. Να μην ξεχνάμε ότι προ της κυβέρνησης Γκουστάβο Πέτρο, που είναι μια δημοκρατική αριστερή κυβέρνηση στην Κολομβία, είχαμε την πρώτη χώρα της Λατινικής Αμερικής που έγινε εταίρος του ΝΑΤΟ. Εταίρος του ΝΑΤΟ η Κολομβία. Αυτό βέβαια έχει παγώσει τώρα και είναι σε μια διαδικασία αποχώρησης η Κολομβία από αυτόν τον συνεταιρισμό, αυτή την εταιρική σχέση.
Λοιπόν, η δημιουργία της διοίκησης του ΝΑΤΟ, όπως λέει ο Στόλτενμπεργκ, θα αποτελέσει γέφυρα για την ένταξη στο ΝΑΤΟ της Ουκρανίας τα επόμενα 2 με 3 χρόνια. Ανοιχτά πλέον το ΝΑΤΟ βάζει ζήτημα ένταξης της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ. Κάτι το οποίο είχε απορρευτεί στις συμφωνίες Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2. Τις θυμάστε αυτές τις περίφημες συμφωνίες που όταν ανετράπη ο εκλεγμένος πρόεδρος της Ουκρανίας, ο κύριος Γιαννουκόβιτς το 2014, ξεκίνησαν οι ορδές, οι ναζιστικές, να εισραίουν στην Ανατολική Γερμανία, που ήταν βασικά όχι μόνο ρωσόφωνος πληθυσμός, ρωσικός πληθυσμός. Οι πολλοί από αυτούς, επειδή έχω επισκεφθεί και αυτές τις δύο περιοχές, το Λουγκάνσκ και το Ντονιέτσκ, μίλησα και θέλω να το αναφέρω αυτό για να καταλάβετε την ψυχολογία αυτών των πολιτών. Μίλησα με μια δημοτική σύμβουλο του Ντονιέτσκ, της οποίας της ερώτησα τι σήμαινε για σας η ανατροπή του Γιαννουκόβιτς. Σήμαινε το ότι ήρθαν ναζιστικά τάγματα και ομάδες ναζιστών και άρχισαν να γκρεμίζουν αγάλματα του Λένιν, αγάλματα του Κόκκινου Στρατού, αγάλματα της Σοβιετικής Ένωσης, που κυρίως μνημόνευαν τη λήξη του Παγκοσμίου Πολέμου, τα θύματα του Κόκκινου Στρατού, των ανθρώπων που είχαν δολοφονηθεί από τις ναζιστικές ορδές. Και τότε μου λέει, εγώ μαζί με καμία εκατοστή άλλους καθηγητές και δασκάλους της περιοχής μπήκαμε μπροστά από το άγαλμα του Λένιν για να το προστατεύσουμε και για να μην τον γκρεμίσουν με ένα τρακτέρ που αρχόντουσαν με κάτι σφυριά κτλ. Και τη ρωτάω, είσαι κομμουνίστρια? Όχι, μου λέει, εγώ ποτέ δεν είχα σχέση με τους κομμουνιστές. Εγώ είμαι συντηρητική. Και γιατί, λέω, υπερασπιζόσουνα το άγαλμα του Λένιν? Και μου απαντάει, γιατί είναι μέρος της ιστορίας μας. Αυτό πραγματικά δείχνει και την απεικόνηση αυτών των ανθρώπων στον Ντονιέτσκ και στο Λουγκάνσκ, ανεξαρτήτως της πολιτικής τους τοποθέτησης, της ιδεολογικής τους τοποθέτησης, θεωρούν ότι είναι μέρος μιας παλιάς Σοβιετικής Ένωσης που μπορεί να συμφωνούσαν ή να διαφωνούσαν με όλες τις μορφές της ζωής και της καθημερινότητας, αλλά υπερασπίζονται την ιστορία τους. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Κάτι το οποίο δυστυχώς η ναζιστική αντίληψη, μέρος της ηγεσίας της Ουκρανίας, δεν το αποδέχεται και δεν το δέχεται. Επομένως τώρα τι έχουμε στη Ουάσιγκτον? Ίδρυση ενός στρατηγείου με έναν στρατηγό στη Γερμανία, την ανακοίνωση 2 μεγάλων στρατιωτικών βάσεων στην Πολωνία και στη Ρουμανία, το ένα πολύ κοντά στη Μαύρη Θάλασσα, οι οποίες θα είναι τεράστιες στρατιωτικές βάσεις δεκάδων τετραγωνικών χιλιόμετρων με πάνω από 20.000 στρατό νατοϊκό, που ακόμα δεν ξέρουμε ποιες χώρες του ΝΑΤΟ θα συνεισφέρουν στρατό σε αυτά τα στρατόπεδα και τι ειδικότητες θα έχουμε. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι εάν ποτέ έστω και ένας Έλληνας φαντάρος, και δεν θέλω να πιστεύω μόνο Έλληνας, οποιοσδήποτε φαντάρος από την Ευρώπη θεωρηθεί ότι η παρουσία του είναι αναγκαία σε αυτές τις στρατιωτικές βάσεις της Πολωνίας και της Ρουμανίας, εδώ θα πρέπει να έχουμε ένα πολύ ισχυρό αντιπολεμικό, αντινατοϊκό κίνημα υπεράσπισης της αξιοπρέπειας του λαού μας και της ιστορίας μας. Διότι ξέρετε, όσοι προσπαθούμε να αναλύσουμε τα γεγονότα στην Ουκρανία, η πιο εύκολη επίθεση που μπορεί να μας γίνει είναι αυτή είναι πουτινική, αυτή είναι φιλορώσια, αυτή είναι έτσι, αυτή είναι αλλιώς. Εντάξει, είναι μια πολύ εύκολη διαφυγή από το να συζητάς στην ουσία τι έχει συμβεί, τι συμβαίνει και τι θα μπορούσε να συμβεί. Και αυτό έχει τεράστια σημασία στη δική μας τη χώρα να τα συζητήσουμε. Από το 2014 ο Στόλτενμπεργκ, ο Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, είπε τα εξής: το ΝΑΤΟ έχει μεταμορφωθεί ριζικά από εδώ και πέρα. Σήμερα έχουμε 500.000 στρατιώτες σε υψηλή ετοιμότητα στην Ευρώπη και στη Σκανδιναβία. Έτοιμες για μάχη με ομάδες στα ανατολικά τμήματα της συμμαχίας για πρώτη φορά πριν από τον πόλεμο. Πριν από τη στρατιωτική σύγκρουση της Ουκρανίας. Πριν, 6 χρόνια πριν. Δήλωσε ότι οι σύμμαχοι πρόκειται να υποστηρίξουν μια δέσμευση που θα ενισχύσει τη διατλαντική αμυντική βιομηχανική συνεργασία για την ενίσχυση της παραγωγής. Θα ενισχύσουμε επίσης περαιτέρω την άμυνα των βαλιστικών πυράβλων μας στην Πολωνία, στη Ρουμανία και στην Ουκρανία. Και ρωτάμε,
Και εδώ επιτρέψτε μου μια κριτική καλοπροαίρετη. Εγώ δεν θα κάνω πολεμική κριτική στην ηγεσία του ΚΚΕ. Εξάλλου σέβομαι την ιστορία του χώρου αυτού, του κόμματος και των ανθρώπων και των αγωνιστών του. Όμως, τι σημαίνει ιμπεριαλιστικές δυνάμεις και ιμπεριαλιστικές πόλεμους? Πόσο λενινιστική είναι η θέση να ονομάζουν, καπιταλιστικές χώρες είναι και οι δύο. Πόσο όμως μαρξιστική είναι η δομή της ανάλυσης να ονομάζουμε τη Ρωσική Ομοσπονδία ιμπεριαλιστική χώρα, όταν η μεγαλύτερη επιχείρηση της Ρωσίας είναι η Rosneft και είναι νούμερο 59 στον κόσμο. Όταν η Ρωσική Ομοσπονδία έχει 3 στρατιωτικές βάσεις εκτός της χώρας της. Και οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν 800 στρατιωτικές βάσεις σε όλο τον πλανήτη. Πόσο μαρξιστική είναι η ανάλυση όταν συγκρίνουμε ανώμια πράγματα. Και για να το κάνω και λιγάκι πιο επιθετικό το δικό μου επιχείρημα. Στη λογική αυτή, εάν μια χώρα δεξιοκρατείται ή δεν μας αρέσει η πολιτική της ηγεσία, γιατί οι κομμουνιστές το 1941 που ήταν στις φυλακές της χώρας μας ζήτησαν να απελευθερωθούν για να πάνε να πολεμήσουν στην Αλβανία, για να υπερασπίσουν το Μεταξά ή την πατρίδα μας και το λαό μας? Συντρόφισσες και σύντροφοι, λυπάμαι για αυτή τη θέση. Είναι μια εξίσωση μη μαρξιστική, μη ρεαλιστική, μη γεωπολιτικής πραγματικότητας και είναι μια θέση που μας βγάζει από δυσκολίες. Υπερασπίζουμε την οντότητα και το δικαίωμα υπεράσπισης της κυριαρχίας όλων των χωρών του πλανήτη και των 203 χωρών μελών του ΟΗΕ, ανεξαρτήτως πολιτικού καθεστώτος. Διότι είναι ιερές αυτές οι διεθνείς συμφωνίες που προβλέπουν η κάθε χώρα να έχει την κυριαρχία της, την εδαφική, την οικονομική κτλ. Γι' αυτό το λόγο η δική μας η αντίληψη σήμερα είναι ότι ντρεπόμαστε για τη θέση που έχει πάρει η ελληνική κυβέρνηση και πάρα πολλά συστημικά κόμματα, φιλοατλαντικά, ευρωατλαντικά, φιλοδυτικά και φιλονατοϊκά στην πατρίδα μας. Στις πρόσφατες ευρωεκλογές, πόσες συζητήσεις γίνανε στα μεγάλα μέσα ενημέρωσης, τα συστημικά, τα ολιγαρχικά όπως λέγονται, με θέμα την Ουκρανία και τον πόλεμο. Πόσες συζητήσεις γίνανε για να ζητηθεί η θέση του κάθε κόμματος? Καμία. Γιατί θεωρείται επικίνδυνο αυτό το θέμα. Γιατί γνωρίζουν πάρα πολύ καλά ότι τα αισθήματα του ελληνικού λαού είναι η μη εμπλοκή της χώρας σε αυτόν τον πόλεμο. Η ουδέτερη στάση της χώρας μας και μάλιστα η φιλιρηνική στάση της χώρας μας. Που αυτό θα ήταν το ζητούμενο. Όχι να είναι με τη μία ή την άλλη, να προβάλλει και να διεκδικήσει ειρηνικές πρωτοβουλίες για να δώσουν ένα τερματισμό σε αυτή τη στρατιωτική σύγκρουση. Ούτε αυτό δεν μπορούμε σήμερα να προβάλλουμε και δυστυχώς φτάσαμε στο σημείο η χώρα μας, σύμφωνα με τις ανακοινώσεις του Υπουργείου Άμυνας, επιτρέψτε μου να μην διαψεύσω το Υπουργείο Άμυνας γιατί θύτασα εκεί ως αναπληρωτής υπουργός και δεν μπορώ να το κάνω, έχουμε δώσει μέχρι στιγμής 1000 αντιαρματικά RPG-18 των 64 χιλιοστών. Έχουμε δώσει 6 εκατομμύρια σφαίρες των 7,62 χιλιοστών για διάφορες τύπων τουφεκιών και πυροβόλα. 400 τυφέκια μάχης τύπου Καλάσνικοφ από τις αποθήκες για το λεγόμενο λαϊκό πόλεμο στη Βόρεια Ελλάδα. 50 αντιαεροπορικούς πυράβλους τύπου Stinger με 20 σκανδάλες για το συγκεκριμένο σύστημα εκτόξευσης. 1000 πυράβλους για μηχανοκίνητους εκτοξευτές RM-70 ρωσικής κατασκευής σοβιετικής. 200 αυτάματα τουφέκια FN. Έχουν σταλεί στην Ουκρανία 40 τεθωρακισμένα οχήματα BMP από τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και Βόρειο Αιγαίο. Έχουν επίσης πωληθεί συνολικά 50.000 βλήματα διαμετρήματος 105 χιλιοστών και 20.000 διαμετρήματα 155 χιλιοστών και 5.000 διαμετρημάτων 203 χιλιοστών. Σύμφωνα επίσης με το Υπουργείο Άμυνας και τις επίσημες ανακοινώσεις που τυπώθηκαν και δόθηκαν στον ελληνικό τύπο, μάλιστα τα παίρνω από δημοσίευμα της Καθημερινής, που δεν είναι αντιπολιτευόμενος τύπος στην ελληνική κυβέρνηση, πουλήσαμε 30.000 βλήματα, 32 ρημουλκούμενα οβιδοβόλα διαμετρήματος 105 χιλιοστών,
μη 101α1, τα δίνουμε στην Τσεχία για να αποφύγουμε την κατηγορία ότι τα πουλάμε απευθείας στην Ουκρανία ή τα δίνουμε απευθείας στην Ουκρανία. Τα παίρνει η Τσεχία και τα μεταπουλάει η Τσεχία μετά ξανά. Οπότε ο κ. Μητσοτάκης, αν ποτέ δεχθεί μια ερώτηση από έναν Ρώσο δημοσιογράφο, μπορεί να θεωρείται και επιθετική, μα δίνετε βοήθεια στην Ουκρανία με αυτά που έχουν γράψει στα ελληνικά μέσα ενημέρωση? Όχι, όχι, εμείς τα δίνουμε στην Τσεχία. Τότε τα κάνει η Τσεχία είναι δικό της θέμα. Για παιδάκια δηλαδή αυτές οι δικαιολογίες και αυτές οι λογικές. 2.000 ρουκέτες αέρος εδάφους, 180 ρουκέτες αέρος, 90.000 βλήματα των 90 χιλιοστών και πολλά άλλα. Να τελειώσω με το τελευταίο δημοσίευμα που δεν δημοσιεύθηκε, ότι 2 Έλληνες πιλότοι βρίσκονται στην Ουκρανία για να εκπαιδεύσουν πιλότους στα F-16, όπου εντός των επόμενων εβδομάδων παραλαμβάνουν οι Ουκρανοί πάνω από 30 με 40 αεροσκάφη πολεμικά F-16. Ρώτησα έναν πολύ φίλο μου αξιωματικό της πολεμικής αεροπορίας και το ρωτάω: μπορούν Ουκρανοί πιλότοι να μάθουν να πετούν F-16 σε 6 μήνες? 2 χρόνια λέει χρειάζεται εδώ στην Ελλάδα. Τώρα πώς θα τα καταφέρουν σε 6 μήνες οι Ουκρανοί δεν το ξέρω. Και απαντάω για το εξής: φοβάμαι ότι οι πιλότοι που θα αξιοποιηθούν θα είναι ξένοι. Δεν θα είναι Ουκρανοί. Θα είναι δυτικοί και βεβαίως οι δυτικοί, οι οποίοι πιάνονται και εχμάλωτοι κατά καιρούς, δηλώνουν εθελοντές μισθοφόροι. Είναι και μια συμφωνία που γίνεται μεταξύ των κρατών, εκτός πρωτοκόλλου και σε μυστική βάση, ώστε οι αποστολές των στρατιωτικών σε ανθρώπινο δυναμικό που πάνε στην Ουκρανία γίνονται σε εθελοντική βάση, άσχετα αν αποτελεί μέρος μιας γενικότερης διακρατικής ή πολυμερούς συμφωνίας του ΝΑΤΟ με την Ουκρανία. Και κλείνω με τα εξής. Καταραίει η διεθνής διπλωματία. Καταραίει ο γέος θεσμός. Η γενοκτονία του Παλαιστινιακού λαού λαμβάνει, δεν μπορώ να βρω λόγια, τραγικές διαστάσεις, πρωτόγνωρες για τη δικιά μας γενιά. Ο πόλεμος της Ουκρανίας διαφαίνεται ότι η Δύση θέλει να τον επάνει μέχρι τέλους, δημιουργώντας εκατόμβες νεκρών και θεωρώντας έτσι ότι η ρωσική κυβέρνηση θα υποκύψει σε έναν πόλεμο που δεν θα τον κερδίζει, αλλά και δεν θα τον χάνει, αλλά πιθανά να δημιουργηθούν αναστατώσεις εντός της ρωσικής κοινωνίας, διότι αυτός ο πόλεμος θα συνεχίζεται. Είναι ένας σχεδιασμός που πολλές φορές οι Αμερικανοί το έχουν προσπαθήσει και με άλλες χώρες. Πρόσφατα είχαμε 4 πολεμικά πλοία της Ρωσικής Ομοσπονδίας που επισκέφθηκαν πριν λίγες μέρες τα λιμάνια της Αβάνας και της Βενεζουέλας. Έχουμε την περικύκλωση της Κίνας με αεροπορικές βάσεις στις Φιλιππίνες αμερικανικές, 2 συγκεκριμένες, με την συμφωνία AUKUS της Αυστραλίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, τον Καναδά και τη Νέα Ζηλανδία για στάθμευση πυρηνικών υποβρυχίων στην Αυστραλία. Έχουμε για πρώτη φορά την αλλαγή νόμου εντός της Ιαπωνίας, όπου θα επιτρέπεται 300% η αύξηση των πολεμικών δαπανών της Ιαπωνίας, η οποία θα μπορεί να αναπτύξει βαλιστικούς πυράβλους στραμμένους στην Κίνα. Και έχουμε και την ανά 3-4 μήνες διαδικασία στρατιωτικών γυμνασίων Αμερικανών και Κορεατών, Νότια Κορέα, απέναντι στη Βόρεια Κορέα. Και μένει Ταϊβάν, όπου μία έλευση του κυρίου Τραμπ, όπως ο ίδιος έχει δηλώσει στις ΗΠΑ, είναι ότι εμείς θα κλείσουμε το κεφάλαιο του πολέμου στην Ευρώπη, διότι ο υπαριθμόν 1 εχθρός των ΗΠΑ είναι η Κίνα. Επομένως, η Ταϊβάν στοχεύεται να είναι η επόμενη ανάφλεξη. Πριν 2,5 μήνες που βρέθηκα προσκεκλημένος στο Πανεπιστήμιο της Σανγκάης και μίλησα με έναν ανώτατο στρατιωτικό Κινέζο, μου είπε: εμείς δεν πρόκειται να φεθούμε, να περικυκλωθούμε στρατιωτικά όπως έγινε με τη Ρωσία. Θα αντιδράσουμε. Και τον ρώτησα: μα πώς θα γίνει αυτό? Εντάξει, μια ερώτηση πολύ πεδαριώδες και προσπαθώντας να εκμεεύσω περισσότερες πληροφορίες, και οι Κινέζοι δεν είναι και μικρά παιδιά, είναι πολύ έξυπνοι φιλοσοφικά, ιστορικά, γεωπολιτικά, είναι άνθρωποι με πολύ μεγάλη γνώση της ιστορίας, και μου απαντάει: πώς θα σας φαινόταν αν η Κρήτη δινόταν σε μια άλλη χώρα με μια συμφωνία των ΗΠΑ και η Κρήτη έφευγε από την επικράτεια της Ελλάδας?
Αυτό είναι και το ίδιο με την Ταϊβάν. Η Ταϊβάν είναι μέρος της επικράτειας της Κίνας. Γι' αυτό και η Κίνα έχει κερδίσει όλα τα τεράστια δημοψηφίσματα που έχουν γίνει στον ΟΗΕ και θεωρείται Ταϊβάν μέρος της λαϊκής δημοκρατίας της Κίνας. Όπως παλιότερα και το Χονγκ Κονγκ που ήταν βρετανική αποικία. Εξάλλου με την ήττα του Τσιάνγκ Καϊσέκ και των εθνικιστών στην Κίνα, πάνω από 17 εκατομμύρια Κινέζοι σύρευσαν στην Ταϊβάν, την επίκησαν και ο ηθαγενικός πληθυσμός της Ταϊβάν σήμερα είναι το 1%. Καταλαβαίνετε η κατασκευή του Ταϊβάν τι σημαίνει σήμερα για την Κίνα. Και αυτή η αντιπαράθεση τι πλευρές και πτυχές παίρνει. Εμείς ως λαϊκή ενότητα, ως αριστερό ρεύμα διεκδικούμε το αυτονόητο. Δεν έχει πολυτέλεια η αριστερά στη χώρα μας, οι φιλιρινικές δυνάμεις, οι διαμπεριαλιστικές δυνάμεις, οι αντιαπικιακές δυνάμεις, οι δυνάμεις της ειρήνης, οι δυνάμεις κατά του πολέμου να έχουν διαφορετική ατζέντα για την μη εμπλοκή της Ελλάδας σε έναν ατοικό πόλεμο στην Ευρώπη. Σε μια γιγάντωση αυτού του πολέμου με καταστροφικές, αδιανόητες πτυχές για μας. Έχουμε περίπου 160 στρατιωτικές συμφωνίες από τη λήξη του ψυχρού πολέμου μέχρι σήμερα, που είναι για τα πυρηνικά, για ζώνες μη χρήσης πυρηνικών όπλων, η εγκατάσταση πυρηνικών όπλων, η Λατινική Αμερική, η Αφρική κτλ. Δεκάδες τέτοιες συμφωνίες. Η συμφωνία για τη στρατιωτικοποίηση του διαστήματος και η συμφωνία για τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων είναι νεκρές συμφωνίες πλέον. Και όλες οι χώρες που έχουν υπογράψει αυτές τις συμφωνίες δεν θέτουν πλέον καμία πλευρά το ζήτημα να επανέλθουν αυτές τις συμφωνίες, γιατί οι χώρες είναι σε μια διαδικασία εξοπλισμού και στρατιωτικοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως συμβαίνει τώρα στην οικονομία της. Η Γερμανία για πρώτη φορά φέτος έχει ελληματικό προϋπολογισμό, διότι προβλέπεται από τον καγκελάριο της Γερμανίας, τον κ. Σόλτς, να έχουμε 300 δισεκατομμύρια ευρώ δαπάνες για την ανάπτυξη της στρατιωτικής βιομηχανίας στη Γερμανία. Που θα σημαίνει μείωση εξαγωγών, μείωση βιομηχανικών εξαγωγών, μείωση της οικονομικής επιρροής της Γερμανίας στην Ευρώπη και στον κόσμο. Άρα στρατιωτικοποιείται η παγκόσμια οικονομία, στρατιωτικοποιούνται οι διεθνείς σχέσεις, οι διεθνείς σχέσεις ελαττώνονται και χάνουν δυναμισμό από την διπλωματία όπως την ξέραμε. Και κορυφαίο παράδειγμα είναι το Ισραήλ, το οποίο ως χώρα είναι η μοναδική που δεν έχει υπογράψει καμία στρατιωτική συμφωνία ελέγχου, καμία συμφωνία για τον έλεγχο των πυρηνικών όπλων, διότι μην ξεχνάμε το Ισραήλ είναι πυρηνική δύναμη, διαθέτει πάνω από 80 τακτικά πυρηνικά όπλα στις αποθήκες του, δεν το αναγνωρίζει επίσημα, και βεβαίως έχουμε την πλήρη περιθωριοποίηση χωρών και λαών που βρίσκονται στην πέρα όχθη αυτής της πραγματικότητας που σήμερα λαμβάνει η χώρα σε όλο τον πλανήτη. Θεωρώ αυτονόητο ότι εμείς ως λαϊκή ενότητα, ως αριστερό ρεύμα, όλες οι δυνάμεις της ριζοσπαστικής, αντιπεριαλιστικής, αντινατοικής και φιλιρινικής αριστεράς θα κάνουμε το αυτονόητο σε αυτή τη χώρα να προασπίσουμε την ειρήνη για να μην φτάσει η χώρα μας να γίνει και αυτή θύμα ενός πολέμου. Διότι ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι το Καλίνιγκραντ απέχει 37 δευτερόλεπτα ένας πύραυλος από το Βερολίνο. Για σκεφτείτε τη βάση της Αλεξανδρούπολης, τη βάση της Σούδας, τις αποθήκες Ανδραβίδας και άλλες 17 στρατιωτικές εγκαταστάσεις δίπλα σε ελληνικές πόλεις. Τι σημαίνει η γενίκευση ενός πολέμου χωρίς φρένο που μπορεί να είναι εφιαλτικός και όχι μόνο συμβατικός αλλά και πυρηνικός, όπως έχει αναγνωριστεί από πάρα πολλούς αναλυτές. Αγαπητές συντρόφισσες και σύντροφοι, δεσμευόμαστε ότι πρέπει να παλέψουμε και πρέπει να πετύχουμε σε αυτή τη συσπήρωση του ελληνικού λαού ενάντια στον πόλεμο, ενάντια στην επέκταση του πολέμου και ενάντια στους κινδύνους που γεννά, γιατί δεν θα είναι, όπως είπε πολύ καλά ο Αϊνστάιν, ο επόμενος πόλεμος. Θα είναι ο τελευταίος, γιατί ο επόμενος θα είναι πλέον με πέτρες. Να είστε καλά. Νομίζω ότι ο σύντροφος έκλεισε με τον καλύτερο τρόπο, τον πιο σημαντικό τρόπο, καθώς το κόστος στην ανθρώπινη ζωή είναι τεράστιο, τρομακτικό και μπορεί να είναι ακόμα χειρότερο. Οπότε τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτήν την εξαιρετική ομιλία. Να περάσουμε στις ερωτήσεις, αν θέλετε. Στο Καλίνιγκραντ υπάρχουν
πυρηνικά όπλα έχουν όχι. Όχι. Στο Καλίνιγκραντ δεν υπάρχουν πυρηνικά όπλα ρωσικά. Όχι. Υπάρχουν στρατιωτικές δυνάμεις της Ρωσίας. Το Καλίνιγκραντ είναι ένας θύλακας στις βαλτικές χώρες που έχει παραμείνει μετά τη συμφωνία αποχώρησης και διάλυσης Σοβιετικής Ένωσης, ένας θύλακας σοβιετικός, ρωσικός σήμερα βέβαια, ο οποίος είναι πάρα πολύ κοντά στα γερμανικά σύνορα, είναι στο βορρά. Αλλά είναι πολύ κοντά στα σύνορα της Γερμανίας. Είναι έδαφος της Ρωσίας. Έδαφος της Ρωσίας, ακριβώς. Και ούτε να πάρει ό,τι θέλει στο έδαφος της. Εγώ νομίζω ότι έχει, έτσι. Έχω διαβάσει ότι έχει πυρηνικά. Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχουν πυρηνικά. Εξάλλου, να ξέρετε, οι δυνάμεις οι πυρηνικές δεν δημοσιοποιούν που βρίσκονται τα πυρηνικά της πολύ σύντομα. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε για την πολύ εμπεριστατωμένη ενημέρωσή σου. Εγώ θα ήθελα, αν είχες την ευκαιρία, να μας αναλύσεις λίγο περισσότερο αυτό που είπες περί αυτοκτονικής τάσης της Γερμανίας, και τα πρόσθετα όχι μονάχα τάσης της Γερμανίας, αλλά και ολόκληρης της Ευρώπης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες ενώ βλέπουν ότι οι οικονομίες τους καταβαραθρώνονται οικονομικά, ότι θα έχουν σίγουρα κοινωνικές αναταραχές μέσα στην επικράτειά τους, αναγκαζόμενοι να κόψουν κοινωνικές δαπάνες για να μπορέσουν να χρηματοδοτήσουν την στρατιωτικοποίηση της οικονομίας. Παρόλα αυτά τους βλέπουμε να ακολουθούν αυτή την τακτική σύμπραξη με το ΝΑΤΟ και τους Αμερικάνους, και εν πάση περιπτώσει βλέπουμε ότι και οι λαοί τους, μεγάλη μερίδα των λαών τους, έχει συνταχθεί με αυτή την πολιτική. Αν είχες την καλοσύνη να μας πεις δύο κουβέντες πάνω σε αυτό το ζήτημα. Ευχαριστώ. Εξαιρετικά εύστοχη η ερώτηση και επίκαιρη, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που ιστορικά η Ευρώπη μετατρέπεται σε ένα κοινωνικοπολιτικό εργαστήριο ακροδεξιάς και νεοφασισμού του 21ου αιώνα. Και ξεκινάω με αυτή την περιγραφή μιας Ευρώπης εφιαλτικής που έρχεται, διότι πραγματικά η οικονομική αυτοκτονία της γερμανικής οικονομίας και πολιτική αυτοκτονία ταυτόχρονα από τους πολιτικούς ηγέτες της Γερμανίας βρίσκεται στο γεγονός ότι παραιτείται η Ευρώπη από την ελάχιστη αυτονομία που διέθετε έναντι των ΗΠΑ, ελάχιστη αυτονομία πολιτική, για να συνταχθεί πλήρως ένα σχεδιασμό απόλυτης ρήξης με τη Ρωσική Ομοσπονδία και την Ανατολή. Η μηντιακή δικτατορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι πρωτόγνωρη. Καμιά φορά δεν τους βγαίνει. Πρόσφατο παράδειγμα, η μεγαλειώδης νίκη του Jean-Luc Mélenchon και της ανυπότακτης γαλλικής αριστεράς, που δαιμονοποιήθηκε όσο κανένα άλλο πολιτικό κόμμα πρόσφατα στην Ευρώπη, περίπου θεωρώντας ότι έρχεται το τέλος της γαλλικής δημοκρατίας και της οικονομίας, και βεβαίως η αντίληψη του Μακρόν ότι έχουμε να διαχειριστούμε δύο άκρα, εξισώνοντας δηλαδή την Μαρί Λεπέν και την ακροδεξιά φιλοϊμπεριαλιστική και φιλοαπικιακή αντίληψη της Λεπέν και του κόμματός της, με την ανυπότακτη αριστερά της Γαλλίας, δύο ανώμια πράγματα. Επομένως, αγαπητέ Λευτέρη, νομίζω ότι αυτό που πρέπει να κρατήσουμε από την ερώτησή σου είναι ότι η πολιτική ηγεσία της Ευρώπης δεν φλερτάρει πλέον ανοιχτά με την ακροδεξιά, πειραματίζεται επικίνδυνα με την έλευση της ακροδεξιάς, και επιτρέψτε μου να φέρω ένα παράδειγμα μακρινό, αλλά το θεωρώ συγγενές. Όπως ξέρετε, έχω γεννηθεί και έχω μεγαλώσει στην Αργεντινή. Ο Μιλέι δεν είναι ένας τρελός ακροδεξιός. Αυτό που γίνεται στη Γερμανία με το Μιλέι προετοιμάζεται, στην Αργεντινή με το Μιλέι προετοιμάζεται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι ο εκφασισμός της κοινωνίας. Η απόλυτη ιστορική και κοινωνιολογική αφασία μιας κοινωνίας. Η ανιστορικότητα, η υποβάθμιση της εκπαίδευσης, της λαϊκής, της κοινωνικής και της πολιτικής. Είναι η θεοποίηση της βίας από μικρές ηλικίες. Δεν είναι ελληνικό φαινόμενο. Είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο, το οποίο γεννάει το αυγό του φασισμού. Και η Ευρώπη δεν είναι ένα θύμα. Είναι η Ευρώπη, και αναφέρομαι στους ηγέτες των συστημικών φιλοαμερικανικών και φιλονατοικών
χωρών της Ευρώπης πλέον αγκαλιάζουν αυτή την πραγματικότητα ως δική τους πραγματικότητα για να μπορέσουν να επιβιώσουν ως πολιτικά συστήματα. Η ιστορική αναδρομή της ανόδου του Χίτλερ στη Γερμανία έχει συγκρίσιμα ιστορικά στοιχεία. Δεν λέω ότι επαναλαμβάνεται η ιστορία, δεν είμαι θειασότης αυτής της αντίληψης και της ιστορικής, ας πούμε, ανάλυσης. Αλλά όταν οι κοινωνίες βρίσκονται σε μία απόλυτη απογοήτευση, σε μία μηντιακή δικτατορία που τους χειραγωγεί, αυτή τη φορά και με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης, τι να σκεφτόμαστε, πώς να σκεφτόμαστε, τι να ψωνίζουμε, πώς να ψωνίζουμε, θεωρώντας ότι το market pass είναι η σωτηρία της οικονομίας και όχι η αλλαγή της οικονομίας και της πολιτικής. Αλλά πιο ενισχυμένο market pass, να το πω έτσι, κατά 2 ευρώ ή κατά μισό ευρώ. Το γελιοπώ λιγάκι, το εκχυδαΐζω ίσως. Αλλά νομίζω ότι έχει μια τεράστια σημασία να κατανοήσουμε ότι το δίδαγμα της Γαλλίας που έβαλε ένα ισχυρό φρένο ενός μεγάλου κομμάτι του γαλλικού λαού απέναντι στην ακροδεξιά επέλαση μπορεί να βρει και μιμητές και σε άλλες χώρες. Εμείς το 2014 και το 2015 ζήσαμε μια μεγάλη άνοιξη στις πλατείες αυτής της χώρας, όπου για πρώτη φορά η νεολαία ονειρεύτηκε και οραματίστηκε. Και ήρθε η απογοήτευση, ήρθε η εξατομίκευση, ήρθε η μετανάστευση των νέων. Μπορούμε να δώσουμε ένα τέλος σε αυτό τον εφιάλτη τον κοινωνικό, προβάλλοντας αυτά που πρέπει. Η αριστερά έχει τεράστια εμπειρία σε αυτά. Αρκεί να τα πιστέψει και να τα πιστέψει με ενωτική διάθεση. Δεν έχουμε πλέον το περιθώριο να βλέπουμε τα τριτεύοντα ως τα βασικά χαρακόμματα της κάθε αριστερής δύναμης. Και αναφέρομαι και στις ηγεμονικές αριστερές δυνάμεις της χώρας μας, όπως το ΚΚΕ, αλλά και στα υπόλοιπα κομμάτια της ριζοσπαστικής αριστεράς, αλλά και σε όλη την ορφανή κοινωνία, που θεωρεί ότι κατά 50% ή 52% από την αποχή των εκλογών δραπετεύει από την πραγματικότητα. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να πείσουμε, πρέπει να επιμείνουμε, πρέπει να κάνουμε ηρωικό αγώνα για να μπορέσουμε να ενώσουμε ξανά τις ελπίδες και το δυναμισμό για να μην έχουμε αυτή την Ευρώπη που περίπου περιέγραψες και που είναι μπροστά μας. Διότι αλλιώς δεν θα έχουμε ένα Μιλέι της Αργεντινής, θα έχουμε πάρα πολλούς Μιλέι και στην Ευρώπη. Έρχονται. Προετοιμάζεται το έδαφος πολιτισμικά, κοινωνιολογικά, εργασιακά, οικονομικά. Όλη αυτή η προετοιμασία είναι για να περιμένουν όλοι κάποιον Μεσσία. Μόνο που ο Μεσσίας είναι και δικός τους, χειραγωγούμενος και σκηνοθετημένος. Σύντροφε, όλοι νιώθουμε ανακούφιση από το αποτέλεσμα των γαλλικών εκλογών. Παρ' όλα αυτά, η πίεση που δέχτηκε το σχήμα αυτό και η μετατόπιση του Μελανσόν στο να συνεχίσει η μεταφορά όπλων από την πλευρά και του σχηματισμού αυτού σε ό,τι αφορά την Ουκρανία είναι κάτι που αντικειμενικά τοποθετεί το ερώτημα πολύ πολύ ουσιαστικά. Μια τέτοιου είδους συμμαχία της αριστεράς, η οποία δεν μπορεί να οριοθετείται σε όλα τα επίπεδα σε ό,τι αφορά την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, μπορεί να οδηγήσει σε νίκη. Αντίστοιχα, με τα δεδομένα της χώρας μας, η άποψη την οποία εσύ τοποθέτησες είναι πολύ σαφή και διαυγής. Παρ' όλα αυτά υπάρχει δυσκολία ακόμα και στο επίπεδο του μετώπου και η συμμαχία στην οποία συμμετείχε και η λαϊκή
να βρεθεί ο Μελανσόν και οι δικοί του έξω από ένα πλαίσιο και να συμφωνήσουν με τους σοσιαλιστές ή με τους πράσινους κτλ. Μια που η οριοθέτηση που έχει ο Μελανσόν είναι ξεκάθαρα, πώς να το πούμε, διακριτή από την πολιτική που εφαρμόζεται. Αν επομένως δεν υπάρξουν ουσιαστικές οριοθετήσεις ό,τι αφορά το θέμα του ΝΑΤΟ ή και της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τα χαρακτηριστικά που παίρνει, είναι δυνατόν να έχουμε αποτελεσματικές πολιτικές συμμαχίες και νικηφόρες όταν μάλιστα απέναντί μας έχουμε αναμονή τη Λεπέν και αντίστοιχα άλλα σχήματα και στην υπόλοιπη Ευρώπη? Είναι ένα εξαιρετικά σύνθετο ερώτημα αυτό και δεν είναι εύκολο να απαντηθεί, και πολλές φορές μία από τις εγγενείς αδυναμίες της ελληνικής αριστεράς είναι να μπορεί να θεωρείται ως μία αριστερά που μπορεί να γνωρίζει όλη την υφήλια, όλο τον πλανήτη και να μπορεί να δίνει και μαθήματα πολλές φορές. Δεν θα το κάνω εγώ αυτό, δεν θα αποπειραθώ, αλλά θα κρατήσω από αυτά που είπες δύο σημεία πολύ σημαντικά που τα θεωρώ κρίσιμα στην περιγραφή που έκανες. Καταρχάς, οι γαλλικές εκλογές δεν είναι εργαλείο για ανάλυση και εισαγωγή στην ελληνική πραγματικότητα. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Εντελώς. Πρώτον, γιατί υπάρχει μια σχολή στη Γαλλία διαφορετική των πολιτικών κομμάτων και ιδιαίτερα της αριστεράς, η οποία έρχεται από δεκαετής, 20ετής ήττες απανωτές. Μιλάω για το Γαλλικό Κομμουνιστικό Κόμμα, το οποίο ουσιαστικά έχει εξαφανιστεί από τον πολιτικό χάρτη, έχει μια μικρή ισχνή παρουσία, και λόγω του ότι ο Μελανσόν ήταν αυτός που πρωτοστάτησε για τη συμμαχία της αριστεράς λίγες εβδομάδες πριν από τις εκλογές. Πρωτοστάτησε γνωρίζοντας τις τεράστιες διαφορές μεταξύ των σχημάτων της κάθε δύναμης σε αυτή τη συμμαχία. Διαφορές τεράστιες στα ζητήματα του ΝΑΤΟ που επισήμανες. Τεράστιες. Ο Μελανσόν αρχικά είχε μια πολύ αρνητική στάση απέναντι στη σύγκρουση ΝΑΤΟ-Ρωσίας στην Ουκρανία. Η στάση του αυτή είναι εντελώς διαφορετική τώρα. Έχει επικρίνει το Μακρόν ως έναν εγκληματία του γαλλικού λαού, ο οποίος έχει προτείνει και αποστολή στρατευμάτων στην Ουκρανία. Ο ίδιος Μακρόν πριν από ένα χρόνο είχε πει ότι το ΝΑΤΟ είναι κεφαλικά νεκρό. Άντε βγάλε άκρη τώρα, έτσι. Δηλαδή είναι απίστευτα που ακούμε από τέτοιους ηγέτες και αρχηγούς κρατών. Η στάση του Μελανσόν για το θέμα της Παλαιστίνης είναι υποδειγματική. Γι' αυτό και του απαγορεύτηκε των υποψηφίων του Μελανσόν να εισέρχονται στα γαλλικά πανεπιστήμια, ειδικά κοπέλες αραβικής και παλαιστινιακής καταγωγής που ήταν υποψήφιες με το Μελανσόν, να μπορούν να μιλούν στα γαλλικά πανεπιστήμια. Απαγορεύτηκε. Όπως απαγορεύτηκε στον Βαρουφάκη να εισέλθει στη Γερμανία για να πάρει μέρος σε ένα συνέδριο αντισιωνιστικό. Στην περίπτωση της Ουκρανίας, από αυτά που διαβάζουμε τουλάχιστον, η στάση του Μελανσόν είναι τώρα ότι πρέπει να κυριαρχήσουν οι ειρηνικές διαπραγματεύσεις. Αυτή πρέπει να είναι η αποστολή της Γαλλίας. Και βεβαίως έχει βάλει και το θέμα της αποχώρησης του στρατιωτικού στέλους του ΝΑΤΟ, της Γαλλίας από το στρατιωτικό σκέλος. Ο Μελανσόν, ακόμα και σε εμάς που έχουμε μια πιο καθαρή, σε εισαγωγικά ή χωρίς, όπως θέλει να το δει κανείς, στάση, θέση για τον ΝΑΤΟ, για τον ιμπεριαλισμό, για τον καπιταλισμό, για τα μνημόνια εδώ που βιώσαμε και τι σημαίνουν, για το χρέος που η Ελλάδα θα επομιστεί μέχρι το 2061, για τον αφελινισμό της ελληνικής οικονομίας, για τις ιδιωτικοποίησεις και πάει λέγοντας. Και πάλι ο Μελανσόν είναι το μαύρο πρόβατο στην πολιτική ζωή της Γαλλίας. Δεν είναι αποδεκτός. Ο Σόλτς, ο καγκελάριος της Γερμανίας, και χρησιμοποιώ ακριβώς τη φράση που είπε, ναι μεν ιτήθηκε η Λεπέν, αλλά πρώτο κόμμα αναδείχθηκε ο Μελανσόν, ο οποίος είναι ο πιο ισχυρός αντισημίτης πολιτικός στην Ευρώπη. Ο Σόλτς, αντισημίτης πολιτικός στην Ευρώπη. Επιτρέψτε μου να κάνω εδώ μια παρένθεση, να διορθώσουμε ιστορικά την έννοια του σεμιτισμού. Μου το είπε αυτό ο Παλαιστίνιος πρέσβης εδώ σε 2 χρόνια. Μου λέει, ξέρεις σύντροφε Κώστα, μου λέει, Σιμίτες ανθρωπολογικά είναι όλοι οι λαοί της Μέσης Ανατολής, και οι Άραβες και οι Ισραηλοί. Άρα όταν είσαι αντισημίτης είσαι και αντιπαλαιστίνιος, δεν είσαι μόνο. Απλά υπάρχει μια σύγχρονη ιστορική σχολή του Ισραήλ που θεωρεί Σιμίτες μόνο τους Εβραίους. Ανθρωπολογικά είναι λάθος αυτό και ιστορικά είναι λάθος.
Έχει καταγραφεί αυτό. Το κλείνω αυτό σαν παρένθεση. Επομένως η απάντησή μου είναι ναι, μπορεί η ελληνική αριστερά να έχει πολύ πιο καθαρές θέσεις από την ανυπότακτη Γαλλία σε ορισμένες πλευρές ανάλυσης του πολέμου, αλλά μην πάμε μακριά. Δέστε και ένα τμήμα της ελληνικής αριστεράς όπως είναι το ΚΚΕ που ξεπερνάει ακόμα και το Μελανσόν και κάνει διαδήλωση έξω από τη ρωσική πρεσβεία Αγκαζέ με την ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ όταν ξεκίνησε ο πόλεμος. Το θυμάστε αυτό, να μην τα ξεχνάμε. Μην τα ξεχνάμε. Επομένως και η γαλλική αριστερά έχει διαδραματίσει τεράστια που πλανιέται πάνω από την Ευρώπη με κατασκευαστή και εμπνευστή τις Ηνωμένες Πολιτείες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες για να μπορέσουν να συνεχίζουν να κυριαρχούν γεωπολιτικά και στρατιωτικά και οικονομικά στην Ευρώπη πρέπει να έχουν τον φασισμό εκ νέου εδραιωμένο στην Ευρώπη. Αυτό είναι το μεγάλο ιστορικό στοίχημα της στιγμής. Το ζήτημα του πολέμου και του ΝΑΤΟ, εγώ συμφωνώ μαζί σου, είναι κομβικό σημείο για το πώς θα σταθεί η αριστερά. Εμείς εδώ θα προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πάντα. Τώρα, ποιες δυνάμεις εντός της συμμαχίας? Οι πράσινοι που τους έχω ακούσει, της Γαλλίας, οι σοσιαλιστές που είναι θειασότες της συνέχισης του νατοϊκού πολέμου στη συμμαχία, είναι ένα ζήτημα που θα δούμε πώς θα εξελιχθεί και τι ρόλο θα παιχτεί και με ποια διαδικασία θα εδραιωθεί η νέα κυβέρνηση σε πρωθυπουργικό επίπεδο, με ποιον, με ποιους συμμάχους, με ποια συνέλευση, εθνοσυνέλευση, βουλή που θα στηρίξουν αυτό το νέο εγχείρημα. Ο Μακρόν είναι ο πιο ειλικρινής και καθαρός όλων. Έξω Μελανσόν και όλοι οι υπόλοιποι μπορούμε να τα βρούμε. Δεν έχω ερώτηση. Δύο λόγια απλά θέλω να πω, γιατί θα με συγχωρήσετε. Όχι, εντάξει. Θα με συγχωρήσετε, έχω ανηλυμένη υποχρέωση, πρέπει να φύγω, όμως χαίρομαι ιδιαίτερα για την τοποθέτησή σας. Καταλαβαίνω ότι είστε προσεκτικός στους χαρακτηρισμούς για τον ΚΚΕ. Έτσι. Όμως, εγώ θεωρώ κατάπτυστη τη στάση του, των ίσων αποστάσεων. Είναι ανιστόρητο το να μιλάει για υπεριαλιστική διαμάχη στην Ουκρανία. Θα ήθελα να πω ότι θα πρέπει να διηλίζουμε τα νέα που ακούμε, έτσι, τα fake news, και ιδιαίτερα από εδώ και μπρος, θα είναι ακόμα χειρότερα. Έτσι, αναφέρομαι σε αυτό που συμβαίνει στην Ουκρανία, έτσι, και το πώς παρουσιάζουν, παραδείγματος χάρη προχθές, το θέμα του παιδικού νοσοκομείου. Έτσι. Ας είμαστε προσεκτικοί και ας έχουμε στο μυαλό μας, ας είμαστε υποψιασμένοι για το τι συμβαίνει εκεί ή το τι που το πάνε. Επίσης, ότι οι προσπάθειες για διάλυση της Ρωσίας θα συνεχιστούν. Κάνανε άλλη μία προσπάθεια με τη Γεωργία και δεν τους βγήκε. Έτσι, η Γεωργία ήταν έτοιμη για πορτοκαλί επανάσταση. Επί 2 μήνες ο κόσμος μαζευόταν στην Τυφλίδα έξω για τον νόμο. Πορτοκαλί επανάσταση για ένα δεύτερο μέτωπο, έτσι, της Ρωσίας στην Γεωργία. Και όχι μόνο. Μπορούμε να δούμε Κυργιζία, μπορούμε να δούμε Καζακστάν, μπορούμε να δούμε πολλά. Οπότε ας είμαστε υποψιασμένοι και βέβαια το πιο σημαντικό, ας είμαστε alert. Έτσι. Ο φασισμός παίρνει κεφάλι. Το 61 με 64, το δεξιχέρι του Χίτλερ, έτσι, της Βέρμαχτ, στρατηγό. Αυτά.
θέλω να ρωτήσω το εξής, γιατί πέσαμε πολύ στις γαλλικές εκλογές και στην Ουκρανία. Ένα χωρίς και η κυβέρνηση των εργατικών στην Αγγλία, έστω και αν αυτή η εργατική, δεν νομίζω ότι είναι η Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι ποιοι είναι οι οικονομικοί λόγοι και ποια οικονομικά συμφέροντα είναι αυτά που, δηλαδή, τόσα χρόνια και τα τελευταία αυτό παναλύσουνε. Δηλαδή, γιατί δεν είναι ζήτημα μόνο φασισμού, είναι και ζήτημα, πάνω απ' όλα είναι, πώς να πω, που έλεγε και ο Λέν πίσω από όλα, πρέπει να βλέπεις την οικονομική βάση. Λοιπόν, έχουμε τέτοια μετατόπιση, χάνει η δυνατότητα. Αυτό ήθελα να πω. Νομίζω ότι η ερώτηση μας πάει κατευθείαν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Γιατί εκεί εμφανίζεται η μεγαλύτερη τις αμερικανικές εκλογές βλέπουμε την τεράστια διαφορά και στρατηγική των δύο βασικών υποψηφίων. Και δεν μιλάω για τα πρόσωπα, μιλάω για τα συμφέροντα που κρύβονται πίσω από τα πρόσωπα, γιατί μην γελιόμαστε, ούτε ο κύριος Τραμπ, ούτε ο κύριος Μπάιντεν έχουν τα στοιχεία να υποκλίνεται η παγκόσμια διανόηση σε αυτούς. Είναι χειραγωγούμενα πολιτικά πρόσωπα με τεράστια συμφέροντα. Άρα έχει τεράστια αξία να πούμε ότι το χρηματιστηριακό κεφάλαιο σε σχέση με το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα αλλά και την παραδοσιακή βιομηχανική παραγωγή βρίσκονται σε αποκλίνουσες στρατηγικές επιβίωσης και κυριαρχίας και στην Αμερική και στον πλανήτη. Και συνδέω και αυτό και την τεχνητή νοημοσύνη, πώς αυτή αναπτύσσεται. Σπύρο, μας δίνει την ευκαιρία να μπούμε σε πολύ βαθιά νερά που πρέπει σαν αριστερά να μπαίνουμε σε αυτά τα νερά για να κατανοούμε περισσότερο και να ξεφεύγουμε από την πολύ κουραστική μηντιακή, δερμική και επιφανειακή ενημέρωση που δεν προσφέρει ενημέρωση αλλά δημιουργεί περισσότερα πρότυπα χειραγώγησης της συνείδησης, για να κατανοήσουμε ότι πέραν αυτού έχουμε και την αλλαγή του ταξικού προσανατολισμού που και το κεφάλαιο προσπαθεί να οικειοποιηθεί. Τι θέλω να πω με αυτό, μπαίνω και εγώ στα βαθιά νερά τώρα. Μπορεί να υπάρξει δικαιωματισμός χωρίς ταξικό πρόσημο? Κατά τη γνώμη μου δεν μπορεί. Όλα έχουν ταξικό πρόσημο. Και για να το πω λιγάκι πάλι εκχυδαϊσμένα και εκλαϊκευμένα ίσως. Το ίδιο έχει να κάνει με τον σεξουαλικό προσανατολισμό ενός εργαζόμενου στις ταχυμεταφορές και το ίδιο εκμετάλλευση θα δεχθεί ένας με διαφορετικό σεξουαλικό προσανατολισμό που είναι μέλος του ΣΕΒ. Αυτό δεν έχει ταξική πλευρά και πτυχή. Γιατί βλέπουμε ότι ο δικαιωματισμός είναι σε μια εξίσωση, χωρίς την ταξική του δομή και πλευρά. Το λέω γιατί αυτό πολλές φορές βάζει και την αριστερά να το συζητάει και να μπαίνει μέσα σε αυτή τη συζήτηση κτλ. Επομένως, στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν έχουμε μόνο τη διαφορετική στρατηγική που απεικονίζεται από τους δύο υποψηφίους προέδρους. Έχουμε και ένα πολιτιστικό εμφύλιο στις Ηνωμένες Πολιτείες. Κυριολεκτικά πολιτιστικό εμφύλιο. Στη Φλόριντα, που έχουμε έναν από τους πιο σκληρούς και νεοσυντηρητικούς κυβερνήτες, ο οποίος υπήρξε και βασανιστής στο Γουαντάναμο και υποψήφιος πρόεδρος που δεν κατάφερε να κερδίσει τον Τραμπ, κουβανικής καταγωγής, έχει απαγορευτεί στη Φλόριντα όχι μόνο η προστασία της έμφυλης βίας, που είναι κάτι το οποίο η κάθε δικαιοσύνη και το κάθε νομικό σύστημα θα έπρεπε
να το υπηρετεί, και αυτό πάλι είναι ταξικό πρόσημο, αλλά βλέπετε ακόμα και το ζήτημα που έχει να κάνει με τις αμβλώσεις, με την προστασία του γυναικείου σώματος και της γυναικείας προσωπικότητας. Αυτά. Δηλαδή μπορείς να αλλάξεις από μία πολιτεία στην άλλη στις Ηνωμένες Πολιτείες και να νομίζεις ότι αλλάζεις χώρα. Δεν αλλάζεις πολιτεία. Νομίζεις ότι αλλάζεις χώρα. Πας στο Νιου Τζέρσι, άλλο πρότυπο. Πας στη Φλόριντα, εντελώς διαφορετική πραγματικότητα. Βλέπεις να πηγαίνουν Αμερικανές γυναίκες και να αλλάζουν πολιτείες για να κάνουν αυτονόητα πράγματα που εδώ, ας πούμε, τουλάχιστον ακόμα τα θεωρούμε κατά κάποιο τρόπο κεκτημένα. Στην Αθήνα και στη Μάνη. Ναι, και καλά αυτό που είπε ο σύντροφος. Και στην Αθήνα και στη Μάνη. Είναι και μανιά, της ξέρει καλύτερα. Λοιπόν, επομένως, ναι, Σπύρο, έχουμε έναν εμφύλιο εντός του κεφαλαίου και έχουμε και ένα κεφάλαιο το οποίο κυρίως θεωρεί και εκτιμά ότι είναι η αναγκαιότητα της ανόρθωσης του νεοφασισμού και της ακροδεξιάς στον 21ο αιώνα εργαλείο συνέχισης της εξουσίας. Όπως συμβαίνει με τον κύριο Τραμπ στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο οποίος το λέει καθαρά. Δεν κρύβει τα λόγια του. Η κυρία Μελώνη, ο κύριος Ουρμπάνο, που και εδώ θα δούμε ότι στα πλαίσια της ακροδεξιάς και νεοφασιστικής οικογένειας, χωρίς ημέ εισαγωγικά, έχουμε και τεράστιες διαφορές μεταξύ τους. Η κυρία Μελώνη, θειασότης της συνέχισης του πολέμου του ΝΑΤΟ εναντίον της Ρωσίας. Ο κύριος Ουρμπάν, άλλο καπέλο, άλλη διαφορετική προσέγγιση, άλλη στρατηγική σε αυτά τα θέματα. Γι' αυτό και στα πλαίσια της ακροδεξιάς, μόνο στην Ελλάδα θα δείτε την ακροδεξιά απόλυτα ομογενοποιημένη σε αυτά. Απόλυτα. Ακόμα και ο κύριος Ποπουλέτης Κρέμεζη του Χριστούλη, ο οποίος εμφανίζεται σε εισαγωγικά ως φιλορώσος, στην Ελληνική Βουλή έχει πει ότι πρότυπό μας είναι το Ισραήλ. Πρότυπο της Ελλάδας πρέπει να είναι το Ισραήλ στη στρατιωτική εκπαίδευση, στη στρατιωτική δομή, στις μυστικές υπηρεσίες. Μακάρι και εμείς να είχαμε μια ελληνική Μοσάντ. Στο ελληνικό κοινοβούλιο τα έχει πει αυτά. Άρα και εδώ η δική μας ακροδεξιά έχει τις απίστευτα πλευρές και πτυχές μεγάλης επικινδυνότητας. Δεν μιλάω για την κυρία Λατινοπούλου, που κανείς δεν ξέρει και δεν γνωρίζει, που βρίσκει αυτά τα απίθανα χρήματα για να προβάλλεται συνέχεια στις τηλεοράσεις και στα μίδια. Ποιος τα πληρώνει αυτά? Εμείς κάνουμε έναν αγώνα εδώ στη ΛΑΕ, πότε θα προβάλλουμε και πότε θα προλάβουμε να ανεβάσουμε κάτι, να παίξουμε κάτι κτλ. Να βγάλουμε μια φύσα και βλέπεις, ας πούμε, μια κυρία που έρχεται από το πουθενά και κανένας δεν ελέγχει ούτε τις πηγές εσόδων, ούτε πώς δαπανώνται αυτά κτλ. Τα λέω αυτά γιατί τα συζητάμε καθημερινά, αλλά πρέπει και εμείς αυτά να τα βγάλουμε ανοιχτά στη συζήτηση της ελληνικής κοινωνίας για να κατανοούμε και να καταλαβαίνουμε τις πραγματικότητες γύρω μας. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Θα κάνω άλλη μία. Ήθελα να ρωτήσω... Να ρωτήσω τη γνώμη σου, Κώστα, για το θέμα της δυναμικής των BRICS, που γνωρίζουμε ότι είναι σε μια διαδικασία εξέλιξης και μάλιστα πρόκειται να γίνει και σύντομα μια συνάντηση στη Μόσχα, αν δεν κάνω λάθος. Ποια είναι η γνώμη σου για αυτό το θέμα? Κοιτάξτε να δείτε, οι BRICS δεν έχουν την στρατηγική ενωτική αντίληψη που διακατέχεται από τη Δύση με την αρχηγία των ΗΠΑ. Είναι περισσότερο μία συνέβρεση ad hoc, έτσι ξεκίνησε, με κύριο ζήτημα την παγκόσμια αποδολαριοποίηση της οικονομίας. Δηλαδή την πτώση του αμερικανικού δολαρίου ως βασικό νομισματικό εργαλείο παγκόσμιας εμπορευματικής συναλλαγής. Γιατί αυτή είναι και η ουσία και η δύναμη των ΗΠΑ παγκοσμίως. Η κυριαρχία του δολαρίου ανά τον κόσμο. Οι BRICS ξεκίνησαν, η πεντάδα των BRICS δηλαδή, με αυτή την πρώτη μεταξύ τους συμφωνία ότι όλες οι οικονομικές, διακρατικές και πολυμερείς σχέσεις των πέντε, Νότια Αφρική, Ρωσία, Κίνα, Βραζιλία, Κίνα και Ινδία, συγγνώμη, η Ινδία μας ξέφυγε, αυτές οι πέντε χώρες μεταξύ τους
θα συναλλάσσονται με τα εθνικά τους νομίσματα, περιθωριοποιώντας τη συναλλαγή του αμερικανικού δολαρίου. Τώρα αυτό έχει επεκταθεί σε 36 χώρες, οι οποίες έχουν αιτηθεί και να γίνουν πλήρη μέρη των BRICS και συνδεδεμένοι με τους BRICS. Θα σας πω τώρα λιγάκι ως ανέκδοτο, ακούγεται αυτό. Το 2015, στην πρώτη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, αν θυμάστε, ήμουνα εκείνος που είχα προτείνει ότι θα μπορούσε η Ελλάδα, δεν το είχα πει μόνος μου, πολύ σύντροφοι δηλαδή, το είχαμε συζητήσει, η Ελλάδα να γίνει συνδεδεμένο μέρος των BRICS. Συνδεδεμένο. Όχι πλήρες μέλος, γιατί δεν είχαμε το οικονομικό βάθος και την παγκόσμια οικονομική διάσταση να το κάνουμε αυτό. Αλλά να αξιοποιήσουμε τα πλεονεκτήματα της χώρας μας που θα μπορούσαμε εντός του BRICS να αξιοποιήσουμε για να μπορέσουμε να βρούμε άλλους δρόμους εναλλακτικούς ανάπτυξης με βάση τα πλεονεκτήματά μας. Ήταν αυτό αγροτική πολιτική ή οτιδήποτε άλλο. Και τότε έπεσε όλος ο ελληνικός, ας πούμε, πολιτικός κόσμος επάνω μας να μας λιδωρεί από το μέχρι το βράδυ, θα μας κάνετε Βενεζουέλα, θα μας κάνετε Αργεντινή, θα μας κάνετε Κίνα, θα μας κάνετε κτλ. Οι BRICS αυτή τη στιγμή έχουν επεκτείνει τη σχέση τους πέρα της πρώτης αποδολαριοποίησης της παγκόσμιας οικονομίας σε πιο προχωρημένα ζητήματα και κυρίως με την πρώτη τράπεζα των BRICS με έδρα τη Σανγκάη, που είναι η Βίλμα Ρουσέφ, η πρώην πρόεδρος της Βραζιλίας, διοικητής αυτής της τράπεζας. Η πρώτη τράπεζα αναπτυξιακής των BRICS κάνει τεράστιες συμφωνίες κυρίως με χώρες της Λατινικής Αμερικής και της Αφρικής. Με μία διαφορά από το υπάρχον παλαιό απικιοκρατικό και ιμπεριαλιστικό σύστημα, χωρίς να σημαίνει ότι όλα αυτά μπορεί να είναι και αποδεκτά. Αλλά έχουν μια ειδική διαφορά. Η διαφορά είναι στο εξής στοιχείο. Πάνε στις αφρικανικές χώρες και τους λέμε: έχετε πρώτες ύλες, πολύτιμες για την οικονομία μας κτλ. Θα θέλατε να κατασκευάσουμε, όπως έχουμε εμείς στην Ευρασία, τον υπερσιβηρικό, μια διαδρομή τρένου από το Κάιρο μέχρι το Cape Town που να διασχίζει όλη την Αφρική και το 80% αυτής της βιομηχανίας να κατασκευάζεται στην Αφρική και όχι να εισάγεται από τις χώρες των BRICS. Μεγάλη διαφορά. Μεγάλη διαφορά, γιατί δεν είναι μια επενδυτική διαδικασία εισρωής κεφαλαίου και κλοπής της πρώτης ύλης, αλλά είναι μια συνεργασία στη βάση της επενδυτικής δημιουργίας μιας βάσης βιομηχανικής σε χώρες που δεν είχαν βιομηχανική βάση. Γι' αυτό και βλέπουμε τώρα, δεν του βγαίνει τίποτα το Μητσοτάκη. Φώναξε τον Γκουαϊντό το δεύτερο 24ωρο που έγινε η κυβέρνηση, τώρα η Γκουαϊντό περνάει δικαστήριο στις ΗΠΑ για διαφθορά. Τρελό. Έρχεται ο Μητσοτάκης τώρα και υπογράφει με τη Γαλλία για να πάρουμε τα Ραφάλ στρατιωτική συμφωνία με τη Γαλλία στο Σαχέλ, γιατί αν χρειαστεί να στείλουμε στρατιωτική βοήθεια, χωρίς να αναφέρεται αν θα είναι έμψυχο υλικό ή μη, να στείλουμε Σαχέλ. Ευτυχώς δεν του βγήκε ούτε αυτό, γιατί ο τελευταίος Γάλλος στρατιώτης φεύγει από το Σαχέλ σε λίγες εβδομάδες. Δεν του βγαίνει τίποτα. Αυτό είναι μια ευλογία που δεχόμαστε αυτή τη στιγμή, με βάση κάποια στραβά που του βγαίνουν. Δεν του βγαίνουν όλα σωστά. Το λέω αυτό για να διακομωδήσω το γεγονός ότι ενώ έχουμε χώρες όπως τη Βενεζουέλα, την Κούβα, το Μεξικό που έχει ζητήσει να γίνει συνδεδεμένο μέλος των BRICS, που είναι μια προοδευτική δημοκρατική χώρα, έχουμε όμως και αραβικές χώρες με απολυταρχικά καθεστώτα, όπως είναι η Σαουδική Αραβία και τα λοιπά, που και αυτές συνδέονται με τους BRICS, γιατί θεωρούν ότι δική τους ενεργειακή δύναμη φθήνει και πρέπει να βρουν άλλους τρόπους ανάπτυξης για να κρατήσουν για τις χώρες τους και τις κοινωνίες τους, αλλά και για τις πολιτικές τους ελίτ, βασιλιάδες και τα λοιπά και χαλίφιδες, να διατηρήσουν την εξουσία τους. Ο καθένας κοιτάει μέσα από τη χώρα του να βρει πώς θα απογιστρωθεί από τον παγκόσμιο δυτικό αμερικανικό ιμπεριαλισμό για να ενταχθεί σε κάτι καινούριο που έχει πολλά ερωτηματικά, αλλά έχει και ορισμένες πλευρές που πρέπει να αξιοποιηθούν για να δώσουν περισσότερο οξυγόνο, όπως συμβαίνει με την Κούβα, που έχει πολλές συνδέσεις με χώρες των BRICS. Θα γίνει η πρώτη επίσκεψη του Xi Jinping, του Προέδρου της Κίνας στην Κούβα, για πρώτη φορά στην ιστορία της. Πάει αρχηγός της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας την άλλη εβδομάδα στην Κούβα για να υπογράψει 17 οικονομικές συμφωνίες. Το κάνει η Κούβα γιατί συμφωνεί πλήρως με τους BRICS, ή το κάνει γιατί πρέπει να αντιμετωπίσει 1200 κυρώσεις
σε προϊόντα που επιβάλλουν οι Αμερικάνοι στην Κούβα. Πρέπει αυτές οι χώρες να επιβιώσουν και να διατηρήσουν την κυριαρχία τους και την ανεξαρτησία τους και προσφεύγουν σε άλλα σχήματα που δημιουργούνται ανά τον κόσμο, χωρίς να σημαίνει ότι εμείς συμφωνούμε πλήρως ή πρέπει να συμφωνούμε, είναι θέσφατο να συμφωνούμε, αλλά να αναγνωρίζουμε ότι αυτή η αντίθεση που δημιουργείται σήμερα στον πλανήτη μπορεί να ωφελήσει μια σειρά από χώρες που θέλουν να βρουν άλλους δρόμους κοινωνικής και πολιτικής χειραφέτησης. Έχουμε άλλη ερώτηση? Δεν βλέπω χεράκι, οπότε να ευχαριστήσουμε και πάλι τον σύντροφο Κώστα Σύχο. Ερώτηση δεν έχουμε, δώσουμε. Α, οκ. Μπορώ με αυτό. Λοιπόν, επειδή όταν ξεκίνησε ο πόλεμος, μας ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο της Μεταμόρφωσης ένα ψήφισμα υπέρ της ειρήνης. Το πιο εύκολο να ψηφίσεις ένα ψήφισμα υπέρ της ειρήνης, παιδιά, μην μαλώνετε, είμαστε όλοι αδέρφια και μάλιστα θα τους πρότεινα να το κάνουμε με 70 κονταετή ισχύ, να μην χρειάζεται να συνεδριάζουμε κάθε 3 και λίγο, να βγάζουμε το ψήφισμα στον αέρα. Αυτά είναι τα εύκολα. Τα δύσκολα όμως είναι να δεις όταν γίνεται ένας πόλεμος, πρώτον, το δίκαιο που βρίσκεται, σε ποια πλευρά. Δεύτερον, τι σε συμφέρει εσένα. Το πρώτο είναι το ηθικό κομμάτι, το δεύτερο είναι το συμφεροντολογικό κομμάτι. Νομίζω ότι στον πόλεμο το οποίο γίνεται τώρα στη Ρωσία-Ουκρανία και πιστεύω ότι είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει σε εξέλιξη στον πλανήτη σήμερα και είναι αυτό το οποίο θα καθορίσει και πάρα πολλά πράγματα στην συνέχεια, υπάρχει δίκαιο. Και το δίκαιο είναι στην πλευρά της Ρωσίας. Η Ρωσία το 1991 συμφώνησε ότι θα διαλυθεί το Σύμφωνο της Βαρσοβίας, αλλά το ΝΑΤΟ δεν θα επεκταθεί ούτε ένα μέτρο ανατολικά. Απήχε σε ευθεία γραμμή τότε τα ανατολικά σύνορα του ΝΑΤΟ, τα σύνορα της Γερμανίας, απήχαν σε ευθεία γραμμή 1500 χιλιόμετρα από το Λένιγκραντ, που λέω εγώ Αγία Πετρούπολη το λένε τελευταία. Σήμερα απέχουν τα σύνορα του ΝΑΤΟ 147 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή από το Λένιγκραντ. Βρέθηκαν με τη διάσπαση της Σοβιετικής Ένωσης πάνω από 20 εκατομμύρια Ρώσοι εκτός των εθνικών συνόρων. Σε πολλές χώρες, σε κάποιες χώρες, όχι σε πολλές, αυτοί τέθηκαν υπό διωγμό. Και η πρώτη χώρα και η μεγαλύτερη ήταν η Ουκρανία. Φανταστείτε στην Βόρειο Ήπειρο 5.000 νεκρούς ομογενείς από συνεχόμενες επιθέσεις, βομβαρδισμούς κλπ. Νομίζω ότι αν πρέπει να γίνει μία κριτική στην ρωσική ηγεσία, είναι όχι γιατί μπήκε, κατά τη γνώμη μου τώρα, έτσι, είναι γιατί άργησε να μπει. Γιατί έδωσε τη δυνατότητα να ετοιμαστούν οι Ουκρανοί και το ΝΑΤΟ για να φτάσουν στα σύνορα της Σοβιετικής Ένωσης, της Ρωσίας, να έχουν πυράβλους. Νομίζω ότι αυτό είναι καθοριστικό και τώρα, για να είμαστε ειλικρινείς, σε αυτές τις εποχές και πολλές ήξεις αφήξεις δεν έχει. Γι' αυτό και όταν μου προτείνανε να πάω πορεία από την Αμερικάνικη στη Ρωσική πρεσβεία και τα Νάπαλιν, είπα ότι εγώ τέτοιες πορείες δεν κάνω μάγκες. Μία πρεσβεία πηγαίνω και αυτή είναι η Αμερικάνικη και για να συνεννοούμαστε. Έτσι. Στην Αμερικάνικη πάμε. Εμείς στη Ρώσικη δεν πάμε. Αυτά τα μένεται ο ιμπεριαλιστικός πόλεμος, όπως διαβάζω το 902, θα δει μένεται ο ιμπεριαλιστικός πόλεμος και από κάτω εκεί που υπάρχουν οι διάφορες εξελίξεις. Ίσες αποστάσεις σε όλους. Αλήθεια, το ΝΑΤΟ από ένα κομμουνιστικό κόμμα τι περισσότερο θα μπορούσε να ζητήσει από την ουδετερότητα? Γιατί να υποστηρίξει το ΝΑΤΟ δεν θα μπορούσε να το ζητήσει. Ουδετερότητα. Και δυστυχώς στην Ελλάδα την πέτυχε. Έχουμε ουδετερότητα και του Κομμουνιστικού Κόμματος απέναντι στον πόλεμο. Έχουμε μοίρασμα ίσων ευθυνών που δεν στέκεται, αυτό το πράγμα δεν στέκεται πουθενά. Έχουμε μια στάση η οποία είναι μια στάση, θα την έλεγα, χίπικη. Μια στάση ουμανιστική. Τα παιδιά των λουλουδιών, τα οποία είναι κατά του πολέμου γενικώς και αορίστως. Και πώς θα λυθούν τα ζητήματα που τρέχουν? Στη μεταθάνατον ζωή. Στην εξουσία την σοσιαλιστική. Μα αν είναι για τη μεταθάνατον ζωή, έχουμε την Εκκλησία. 2.000 χρόνια την ξέρει τη δουλειά αυτή. Την ξέρει πολύ καλύτερα από οποιοδήποτε κόμμα που έχει 100-150 χρόνια ιστορίας. Νομίζω ότι σήμερα δεν χωράνε μη μου άπτου τοποθετήσεις σε αυτά τα πράγματα. Εδώ πρέπει να είμαστε σαφείς. Εγώ, σύντροφε Κώστα, το λέω ανοιχτά και αυτά. Η ήττα του ΝΑΤΟ
Είναι για μας ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί. Πού πολεμάει το ΝΑΤΟ? Στη Καλιδονία, ήττα του ΝΑΤΟ. Πού πολεμάει στο Σαχέλ, ήττα του ΝΑΤΟ. Πού πολεμάει στη γη του Πυρός, ήττα του ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ πρέπει να ιτηθεί. Και στην Ουκρανία είναι σαφές έτσι ότι δεν πολεμάνε οι Ουκρανοί, το ΝΑΤΟ πολεμάει. Και είναι σαφές ότι πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία με νίκη, κατά τη γνώμη μου, νίκη των ρωσικών δυνάμεων. Καλό θα ήταν να τελειώσει νωρίτερα και να τελειώσει και με πιο ειρηνικό τρόπο. Δυστυχώς εδώ που έχουμε φτάσει, αυτό το πράγμα δεν μπορεί να γίνει. Όχι λειτουργεί, εντάξει, είμαστε ok. Λοιπόν, άρα οποιαδήποτε αριστερή δύναμη, και δυστυχώς στην Ελλάδα έχουμε, πλην της μεγάλης, έχουμε και άλλες δυνάμεις που παίζουν αυτό το ίξις αφίξεις, με μια ανάλυση, κατά τη γνώμη μου, νηπιακού επίπεδου, πολιτικού νηπιακού επίπεδου, ψιλοαυτιστική ανάλυση, αυτό το πράγμα θα πρέπει να τελειώσει. Και επειδή η ιστορία και επειδή η πολιτική δεν είναι ευθύγραμμη, υπάρχουν διακυμάνσεις, έτσι, υπάρχουν ανεβάσματα, κατεβάσματα, σκαμπανεβάσματα, υπάρχουν σκαλοπάτια. Εμείς θα πρέπει να αξιοποιήσουμε οποιαδήποτε δυνατότητα δίνεται για να μπορέσουμε ως αριστερά να είμαστε ισχυρότεροι. Και ο τρόπος είναι η συμμαχία. Ξέρεις, ακούω αυτό με τη Γαλλία κλπ. Και το διακομωδώ λέγοντας ότι όταν εμείς χτίζαμε ιδεολογικούς παρθενώνες, αυτοί τρώγανε ιδεολογικά βελανίδια. Ξέρεις, η άποψη ότι εμείς εδώ το ξέρουμε, ρε παιδί μου, το έχουμε λυμμένο το ζήτημα, ιδεολογικά είμαστε καθαροί. Θα σου πούμε για τη Γαλλία, θα σου πούμε για την Κούβα, θα σου πούμε για τη Νέα Καλιδονία. Έχουμε τα πάντα. Για τα πάντα έχουμε τη συνταγή, τη ρετσέτα. Απαντάμε σε όλους εμείς εδώ. Είναι συνέχεια της άποψης που λέει όταν εμείς χτίζαμε παρθενώνες, αυτοί κάνανε. Είναι συνέχεια αυτή της εθνοκεντρικής άποψης των κάποιων στρωμάτων καθυστερημένων, θα έλεγα εγώ. Αντί να δούμε και να διδαχτούμε, αντί να δούμε από πράγματα που κάνουν άλλοι, επιλέγουν, εμείς δεν το επιλέγουμε και είναι και τιμή μας και καμάρι μας που το επιλέγουμε. Όπως λέω εγώ χαρακτηριστικά, όταν στην Αθήνα γίνεται πόλεμος, ανεβαίνουμε στην Πάρνηθα στον Πάφη και παρατηρούμε το τηλεσκόπιο της εξελίξης και προβλέπουμε τις επόμενες. Ναι, αλλά αυτά, συγγνώμη, δεν είναι δρόσα αριστερά, δεν είναι δρόσα πολιτική, δεν είναι πολιτικό κόμμα αυτό, αυτό είναι think tank. Τα think tanks, οι δεξαμενές σκέψεις, μπορούν να κάνουν εκτιμήσεις, κάποιες θα επιβεβαιωθούν, κάποιες θα επιβεβαιωθούν. Τα κόμματα είναι για να αλλάζουν την πραγματικότητα. Κλείνοντας, νομίζω ότι ο χώρος μας κινείται στη σωστή κατεύθυνση. Η ερμηνεία των γεγονότων είναι σωστή και τον τιμά γιατί έχει τα κότσια σε μια ξέφρενη δυτική προπαγάνδα να στέκεται απέναντι, να μην ενδίδει στις πιέσεις, να μην ενδίδει στη συκοφαντία, πουτινάκια κλπ. Και να παίζει το ρόλο που πρέπει να παίζει. Γιατί το πιο εύκολο θα ήταν να πεις, παιδιά, όχι στον πόλεμο, εμείς είμαστε κατά του πολέμου και κάτω τα χέρια, make love not war και όλα αυτά, και είναι πάρα πολύ ωραία. Θα τα ντύσεις και με λίγο αντιπεριαλισμό και είσαι πάρα πολύ ωραίος, δεν ενοχλείς κανένα και το σύστημα προχωράει. Κάποιος άλλος θέλει? Εφόσον αυτή τη φορά όντως δεν έχουμε άλλα χεράκια, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε την εκδήλωση, να ευχαριστήσουμε κυρίως τον μιλητή Συντροφικό Σταΐσικο. Ο δρόμος δεν είναι εύκολος, αλλά προχωράμε στον αγώνα. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι εδώ, είναι παρόν, είναι η σοβαρή πολιτική οργάνωση της αριστεράς, η ιδεολογική επάρκεια, με καταβολές και θέλουμε να πιστεύουμε και με μέλλον.